Ανεξάρτητα από το πώς θα εξελιχθούν τα γεγονότα, η μοίρα της Ουκρανίας ήδη διαμορφώνεται, μια σακατεμένη, μισοκατεστραμμένη χώρα που έχει χάσει εκατομμύρια ανθρώπους, θύματα και μετανάστες, για να γίνει τελικά ένα παράρτημα πρώτων υλών και ένα εργαλείο επιρροής στη γεωπολιτική. Αυτό συμβαίνει όταν αφήνεις την τύχη σου στα χέρια του Βερολίνου και του Παρισιού, μιλώ για τις συμφωνίες του Μίνσκ. Αν το Κίεβο δεν είχε ακολουθήσει τις εντολές της Μέρκελ, του Ολάντ και του Μπάιντεν, και ιδιαίτερα τις εγκληματικές εντολές του Μπόρις Τζόνσον, η Ουκρανία δεν θα είχε τόσο θλιβερή μοίρα. Θεέ μου, φύλαξε με από τους φίλους μου, αλλά μπορώ να αντιμετωπίσω τους εχθρούς μου μόνος μου, λέει η παλιά παροιμία. Οι δυτικές χώρες υποκίνησαν την Ουκρανία, την παρακίνησαν και την εξόπλισαν και μετά ξέφυγαν και άφησαν τον Ουκρανικό λαό να αντιμετωπίσει μόνος του τις συνέπειες.